Ας φτιάξουμε και εμείς λοιπόν αυτό το viral γλυκό, το TikTok, το Japan Cheesecake το λένε. Φυσικά καμία σχέση. Δεν έχει μέσα τυρί, είναι γιαούρτια με μπισκότο. Λοιπόν, εγώ θα το κάνω σε 2 εκδοχές, light και φυσικά χωρίς ζάχαρη. Θα χρειαστούμε γιαουρτάκι, το 2% εγώ πήρα. Τα μπισκότα της Better Life που είναι χωρίς ζάχαρη, με φυτικές ίνες και ελάχιστη βρώμη. Στη μία εκδοχή θα βάλω μπισκότα, γιαούρτι και φράουλα, μαρμελάδα φράουλα χωρίς ζάχαρη. Και στη δεύτερη εκδοχή θα βάλω μέσα στο γιαούρτι εσπρέσο, φυσικά με υγρή στέβια, και από πάνω αντί για κακάο θα βάλω σοκολάτα τριμμένη. Λοιπόν, πάμε να το φτιάξουμε και να δούμε πώς θα γίνει. Εμείς βέβαια θα το ονομάσουμε ελληνικό γλυκάκι με γιαούρτι και μπισκότα. Λοιπόν, αρχικά σε ένα φλιτζανάκι νερό από τη βρύση θα βάλω ένα γεμάτο κουταλάκι του γλυκού εσπρέσο, αντάς βάλω 1,5 για να γίνει λίγο βαρύ, και θα βάλω και 10 σταγόνες, γύρω στις 10 σταγόνες υγρή στέβια. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά. Δεν θέλουμε να είναι ζεστό το νεράκι, γιατί θα μπει μέσα στο γιαούρτι λίγο και στο υπόλοιπο θα βουτήξουμε τα μπισκότα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα τώρα το γιαουρτάκι μας. Τώρα θα το φτιάξουμε εδώ αν χωράει. Λοιπόν, και θα βάλω 1, 2, 3, 4, 5 κουταλιές από τον εσπρέσο μας και θα το ανακατέψουμε καλά να φρατέψει. Λοιπόν, και αφού τα ανακάτεψα καλά, δοκίμασα λίγο και είδα ότι ήθελε κι άλλη στέβια, οπότε έβαλα άλλες 10 σταγόνες. Οπότε σύνολο θα βάλουμε 20 σταγόνες μέσα στον εσπρέσο. Λοιπόν, και τώρα πάμε να βουτήξουμε τα μπισκότα μας. Λοιπόν, βουτάμε μέσα στο εσπρέσο και τα βάζουμε. Τώρα με το ένα χέρι, πιο δύσκολο, θα τα βάλουμε κοντά κοντά. Λοιπόν, χωρέσανε 7 μέχρι 8 στην δίαιτα που κάνουμε, διατροφή και νέα ζωή, μπορούμε να φάμε. Αλλά δεν μου χώρεσαν 7. Δεν πειράζει. Λοιπόν, το καλύπτουμε έτσι λιγάκι όσο μπορούμε και από πάνω. Θα το σκεπάσουμε και θα το βάλουμε στο ψυγείο όσο μπορούμε. Και μετά, όταν θα το βγάλουμε, μετά από αρκετές ώρες, θα πασπαλίσουμε από πάνω με αυτή τη σκόνη σοκολάτας. Εννοείται ότι θα υπάρξει και δεύτερο βίντεο με το αποτέλεσμα. Λοιπόν, αυτό πάει ψυγείο και πάμε να φτιάξουμε τη δεύτερη εκδοχή. Λοιπόν, στη δεύτερη έχουμε ανακατέψει πολύ καλά το γιαούρτι να φρατέψει και θα πάρουμε από τη μαρμελάδα χωρίς ζάχαρη και θα βάλουμε λίγο έτσι. Μία εδώ, μία εκεί. Προς το παρόν έχω βάλει 2 κουταλάκια του γλυκού. Πολύ ωραία, λιγάκι, και θα βάλω και άλλα 2. Δηλαδή 2 κουταλιές, ναι, 2 κουταλιές της σούπας. Ή 4, βλέπεις, δεν είναι και πάρα πολύ γεμάτο, γιατί θα καλύψουμε και από πάνω μετά. Λοιπόν, το κάνουμε έτσι λίγο να πάει πιο κάτω. Πολύ ωραία. Και είναι και απίθανη αυτή η μαρμελάδα.
Λοιπόν, πάμε τώρα. Τώρα σε αυτό απλά δεν θα βουτήξουμε πουθενά τα μπισκοτάκια μας. Θα τα βάζουμε έτσι. Και θα βάλουμε πάλι όσα χωράνε. Τώρα από το προηγούμενο είδα ότι χωρέσαν 7. Λοιπόν, βάλαμε και εδώ πέρα. 6 μου πήρε εδώ. Και θα τελειώσουμε με τη μαρμελάδα από πάνω. Να το καλύψουμε όσο μπορούμε. Και θα μπει και αυτό ψυγείο μέχρι αργά το βράδυ. Όπως είπαμε, σε επόμενο βίντεο θα κάνουμε τη δοκιμή. Λοιπόν, για πάμε να δοκιμάσουμε τι φτιάξαμε χθες, αφού έμεινε όλο το βράδυ στο ψυγείο. Για να δούμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Ναι, μοιάζει πάρα πολύ με το cheesecake. Αλλά την επόμενη φορά θα δοκιμάσω να βάλω και μια κουταλιά τυρί κρέμα. Μπράβο, καταπληκτικό. Για πάμε σε αυτό. Από πάνω, όπως είπα, έβαλα την σκόνη σοκολάτας χωρίς ζάχαρη. Για να δούμε. Πω. Καλά, αυτό είναι υπέροχο, καλέ. Αυτό είναι τιραμισού. Αυτό είναι τιραμισού. 10 με τόνο. Λοιπόν, είναι και τα δύο καταπληκτικά, αλλά εμένα μου αρέσει αυτό που μοιάζει με τιραμισού. Και αυτό, αν προσθέσουμε λίγο τυρί κρέμα, θα είναι πραγματικά σαν cheesecake. Πάρα πολύ ωραία. Φτιάξτε τα. Προμηθευτείτε τα μπισκότα της Peter Life, ένα γιαουρτάκι και φτιάξτε τα. Φιλάκια.